Αναλογίες, παιδιά, γεωμετρία Β ηλικίου. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε για ανάλογα ευθύγραμμα τμήματα. Θα έχουμε ευθυγραμματήματα α, β, γ, δ. Θα δούμε τον ορισμό της αναλογίας και θα μιλήσουμε για ιδιότητες των αναλογιών. Αυτές τις ιδιότητες των αναλογιών τις χρησιμοποιούμε για να λύσουμε προβλήματα, είτε γεωμετρίας είτε άλγεβρας. Καλώς ήρθες στο κανάλι Μαθηματικά με τον Γιώργο. Σε αυτό το κανάλι, φίλοι μου, μαθαίνεις μαθηματικά εύκολα και γρήγορα, χωρίς όμως να κουράζεσαι και χωρίς να χρειάζεται να αφιερώνεις άπειρο χρόνο και να ψάχνεις στο ίντερνετ. Κάνε εγγραφή, κάνε like για να μπορέσουν να βοηθούν περισσότερα παιδιά από αυτά τα μαθήματα. Δύο ευθύγραμμα τμήματα α και γ θα λέγονται ανάλογα προς δύο άλλα ευθύγραμμα τμήματα β και δ όταν ισχύει αυτή η σχέση. Α προς β ισούται με γ προς δ. Πρόσεξε, αφού μιλάμε για αναλογίες, μιλάμε για αριθμούς. Όταν έχω ένα τέτοιο ευθύγραμμο τμήμα, μπορώ να το βάλω αβ. Το ευθύγραμμο τμήμα αβ τι έχει? Έχει μήκος α. Για παράδειγμα, αν το α είναι 10, εγώ στον πίνακα το έκανα 10 εκατοστά, αυτό το ευθύγραμμο τμήμα είναι 20. Αυτό εδώ το ευθύγραμμα τμήμα που είναι από κάτω και είναι διπλάσιο από το πάνω, ας το βάλω 20. Αυτό εδώ το μεγάλο, το δέλτα, ας το βάλω 40. Στο τετράδιό σου μπορεί να κάνεις μικρότερα ευθύγραμμα τμήματα με 1 εκατοστό αντί για 10 και με 2 εκατοστά αντί για 20. Τι ισχύει σε αυτά τα ευθύγραμμα τμήματα? Α προς β, άρα 10 προς 20, με τι θα ισούται? Με 20 προς 40. Κάτι τέτοιο όντως ισχύει. Είναι σαν να έχω ένα δεύτερο ισούται με 2 τέταρτα, σωστά? Εάν θέλει κάποιος να το δει διαφορετικά, αφού το α προς β ισούται με γ προς δ, τι μπορώ να πω? Μπορώ να πω ότι α προς β ισούται με γ προς δ ισούται με τι? Με λάμδα. Άρα το α τι είναι? Λάμδα φορές το β. Ενώ το γ τι είναι? Λάμδα φορές το δ. Το λάμδα εδώ πέρα είναι θετικός, διότι είναι μήκος και το α και το β. Εδώ πέρα ποιο είναι το λάμδα? Τι έχω? 10 προς 20 ισούται με 20 προς 40 ή 1 δεύτερο ισούται με 2 τέταρτα. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Ότι το λάμδα είναι ένα δεύτερο. Η σχέση που ισχύει δηλαδή είναι α προς β ισούται με τι? Με γ προς δ ισούται με ένα δεύτερο. Γι' αυτό λέμε ότι το λάμδα βγήκε ένα δεύτερο. Για πάμε να δούμε τώρα μερικές ιδιότητες των αναλογιών, παιδιά. Η πρώτη βασική ιδιότητα είναι αυτό που λέμε χειαστή γινόμενα. Αν ισχύει α προς β ισούται με γ προς δ, δηλαδή τα ευθύγραμμα τμήματα α και γ είναι ανάλογα προς τα ευθύγραμμα τμήματα β και δ, τότε α επί δ ισούται με β επί γ. Χειαστή γινόμενα. Α επί δ ισούται με β επί γ. Εάν θέλω να το δούμε απλά παραδείγματα, εάν το 1 δεύτερο ισούται με τι? Με 3 έκτα, τι ισχύει? 1 επί 6 ισούται με 2 επί 3. Αν θέλω να δω άλλο παράδειγμα, 2 τρίτα ισούται με 4 έκτα, διότι 2 επί 6 12, 3 επί 4 ξανά 12. Αυτή η ιδιότητα λοιπόν είναι τα χειαστή γινόμενα. Μια άλλη χρήσιμη ιδιότητα είναι αυτή εδώ. Αν ισχύει α προς β ισούται με γ προς δ, τότε τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να αλλάξω τη θέση του β και του γ. Δηλαδή να γράψω α προς γ ισούται με β προς δ. Τι έκανα δηλαδή? Άλλαξα θέση στα β και γ. Με την ίδια λογική μπορώ να αλλάξω θέση στο α και δ και να γράψω δ προς β ισούται με γ προς α. Για πάμε να δούμε και σε αυτό απλά παραδείγματα. 1 δεύτερο ισούται με 5 δέκατα. Το μισό που λέμε, έχω κάνει βίντεο στα ισοδύναμα κλάσματα α γυμνασίου. Αν ισχύει αυτό εδώ, 1 δεύτερο ισούται με 5 δέκατα, τότε τι ισχύει? 1 πέμπτο ισούται με 2 δέκατα. Τι έκανα δηλαδή? Άλλαξα θέση στο 2 και στο 5. Μια ακόμα χρήσιμη ιδιότητα είναι η εξής. Α προς β ισούται με γ προς δ, τότε α και β προς β ισούται με γ και δ,
προς δ. Τι έκανα δηλαδή? Σε κάθε κλάσμα πρόσθεσα στον αριθμητή του, αυτό που είναι πάνω δηλαδή, τον παρανομαστή. Πρόσθεσα στον αριθμητή το κάτω, άρα α και β προς β ισούται με γ και δ προς δ. Με παρόμοια λογική μπορώ να αφαιρέσω τον παρανομαστή ή αν θες να προσθέσω τον αντίθετο του παρανομαστή, α συν το μείον β. Τι έκανα εδώ παιδιά? Από αυτό εδώ το κλάσμα έφτασα εδώ. Πρόσθεσα τι? Το β δια β που μου κάνει 1. Και εδώ τι πρόσθεσα? Το δ δια δ. Πρόσθεσα δηλαδή στην ισότητα το 1. Δεν έκανα κάτι δύσκολο. Και εδώ σε αυτή την ισότητα αφαίρεσα το 1. Διότι σε μια ισότητα μπορώ να προσθέσω, μπορώ να αφαιρέσω τον ίδιο αριθμό και από τα δύο μέλη. Αν θέλω να το δω με απλό παράδειγμα, το 1 τρίτο ισούται με 2 έκτα. Άρα 1 και 3 προς 3 ισούται με τι? Με 2 συν 6 προς 6. Δηλαδή το 4 τρίτα ισούται με το 8 έκτα. Αν θες να το δεις διαφορετικά, 4 6, 24. 3 8, ξανά 24. Βλέπεις λοιπόν και αυτή την ιδιότητα με απλό παράδειγμα. Μία ακόμα χρήσιμη ιδιότητα των αναλογιών, παιδιά, είναι με ισότητα πολλών κλασμάτων. Αν ισχύει α προς β ισούται με γ προς δ ισούται με ε προς ζ, τότε τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να προσθέσω στον αριθμητή όλους τους αριθμητές. Δηλαδή α και γ και ε, να το, και στον παρανομαστή τι να κάνω? Να προσθέσω όλους τους παρανομαστές. Άρα β και δ και ζ. Για πάμε να το δούμε. Θα το κάνω και με περισσότερα κλάσματα. 1 δεύτερο ισούται με τι? Με 2 τέταρτα ισούται με 3 έκτα ισούται με 5 δέκατα. Όλα αυτά τα κλάσματα ισούται με τι? Με 1 δεύτερο. Είναι αυτό που λέμε ισοδύναμα. Τότε τι μπορώ να κάνω? 1 και 2 και 3 και 5 στον αριθμητή προς 2 και 4 και 6 και 10. Στον αριθμητή ποιο είναι το αποτέλεσμα? 1 και 2 3 και 3 6 και 5 11 στον αριθμητή. Μαντεύεις πόσο θα είναι στον παρανομαστή? 10 και 6 16 και 4 20 και 2 22. Άρα όντως 1 δεύτερο ισούται με 2 τέταρτα ισούται με 3 έκτα ισούται με 5 δέκατα ισούται με 11 προς 22, φίλε μου. Βλέπεις, και αυτό το κλάσμα βγήκε 1 δεύτερο. Για πάμε σε ένα πρόβλημα. Ο λόγος μίας γωνίας προς τη συμπληρωματική της είναι 2 τρίτα. Να βρείτε τη γωνία αυτή. Τι ξέρω, πότε δύο γωνίες λέγονται συμπληρωματικές? Για να είναι μια γωνία με μια άλλη συμπληρωματική πρέπει να έχουν άθροισμα 90. Άρα θα πω έστω ω και φ οι δύο γωνίες. Τότε τι ισχύει? Ω και φ πόσο μου κάνει? Μου κάνει 90 συμπληρωματικές, παιδιά. Άρα έχω αυτό το άθροισμα. Ω και φ είναι 90. Αφού οι γωνίες είναι συμπληρωματικές. Τι μου λέει? Ο λόγος μίας γωνίας, ας υποθέσω ότι έχω τη γωνία ω προς τη συμπληρωματική της πόσο είναι? 2 τρίτα. Αφού μου λέει λόγος, το μυαλό μου πάει στο κλάσμα, στη διαίρεση. Άρα ω προς φ ισούται με τι? Με 2 τρίτα. Να τη γωνία ω, να τη και η συμπληρωματική της φ. Ο λόγος είναι 2 τρίτα. Άρα ω με τι θα ισούται? Με 2 τρίτα φ. Η ιδιότητα που εφαρμόζω εδώ είναι ότι 3 ω ισούται με 2 φ. Έκανα δηλαδή τα χειαστή γινόμενα. Και μετά τι έκανα? Διέρεσα με το 3. Και έτσι πήγα στο ότι ω ισούται με 2 τρίτα φ. Αυτό εδώ τι το κάνω? Το αντικαθιστώ. Το θα το βάλω εδώ, στην πάνω σχέση. Άρα αφού το είναι 2 τρίτα φ, τι έχω? 2 τρίτα φ συν φ μου κάνει 90. Πώς συνεχίζω εδώ πέρα? Κάνω τα κλάσματα ομώνυμα. Το φ τι είναι? Είναι 3 φ τρίτα. Άρα 2 τρίτα φ και 3 φ τρίτα μου κάνει 90. Οπότε 2 φ και 3 φ 5 φ. Άρα 5 φ τρίτα μου κάνει 90. Αν θέλω να συνεχίσω,
Το 90 τι είναι? 90 δια 1. Άρα 5φ τρίτα ισούται με τι? Με 90 προς 1. Τι κάνω τώρα? Τα χειαστή γινόμενα ξανά. 5φ επί 1, άρα 5φ ισούται με τι? Με 3 επί 90, άρα με 270. Οπότε η γωνία αυτή τι είναι? 270 δια 5. 54 μοίρες. Πρόσεξε όμως, εγώ ποια γωνία ψάχνω? Ψάχνω την άλλη γωνία, τη γωνία ω. Αφού η φ είναι 54, η ω πόσο είναι? Δεν είναι 90 μείον φ. 90 μείον 54. Πόσο μου κάνει αυτό? Μου κάνει 36, παιδιά. Άρα η γωνία ω που ψάχνω είναι 36. Δεν είναι 54 για έναν απλό λόγο. Ο λόγος είναι 2 τρίτα, σωστά. Άρα είναι μικρότερος της μονάδας. Αφού είναι μικρότερος της μονάδας, ψάχνω μια γωνία που είναι μικρότερη από την άλλη. Οπότε έχω την 36, διότι 36 προς 54 μου κάνει 2 τρίτα. Άρα η γωνία που ψάχνω είναι 36 μοιρών. Στο δεύτερο πρόβλημα έχω πλευρές τριγώνου. Τι μου λέει? Εάν οι πλευρές τριγώνου είναι ανάλογες προς τους αριθμούς 6, 3 και 4 και η περίμετρος του είναι 65 cm, 65 εκατοστά, να βρεθούν, λέει, τα μήκη των πλευρών του. Δεν ξέρω τα μήκη των πλευρών. Θα πω ότι οι πλευρές είναι α, β και γ. Αν οι πλευρές είναι α, β, γ, αφού μου λέει ότι είναι ανάλογες προς τους αριθμούς 6, 3 και 4, τι ισχύει? Α προς 6 ισούται με τι? Με β προς 3 ισούται με γ προς 4. Προφανώς στη σειρά που θα τα βάλεις, αν πεις ότι η πρώτη πλευρά είναι β, τη βάλεις εδώ, δεν θα αλλάξει κάτι. Πώς θα συνεχίσω εδώ πέρα? Έχω αυτή την ισότητα. Τι μου λέει? Η περίμετρος είναι 65 cm. Η περίμετρος ενός τριγώνου είναι το π, τι είναι? Είναι το άθροισμα των πλευρών α και β και γ. Κάπως εδώ πέρα πρέπει να εμφανίσω το άθροισμα. Από τις ιδιότητες των αναλογιών, αυτά όλα τα κλάσματα ισούνται με ένα κλάσμα που στον αριθμητή τι έχει? Α και β και γ προς τι? Προς 6 και 3 και 4. Είναι η τελευταία χρήσιμη ιδιότητα που είχαμε πει στα κλάσματα. Τι ξέρω τώρα? Το α και β και γ το ξέρω? Ναι, γιατί είναι περίμετρος και είναι 65. Άρα αυτό μου κάνει 65. 6 και 4, 10 και 3, 13. 65 λοιπόν δια 13 που μου κάνει 5. Τώρα ξέρω ότι όλα τα κλάσματα είναι 5. Άρα α έκτα ισούται με 5, β τρίτα ισούται με 5, γ τέταρτα ισούται με 5. Αφού το α έκτα, το πρώτο κλάσμα, μου κάνει 5, η πλευρά α πόσο είναι? Είναι 30 εκατοστά, 30 cm. Αφού το β τρίτα μου κάνει 5, η πλευρά β πόσο είναι, παιδιά? Είναι 15 cm. Το γ τέταρτα μου κάνει 5, άρα το γ είναι 20 cm. Βρήκα λοιπόν τις πλευρές α, β και γ. Ό,τι απορία έχεις, μη διστάσεις να μου τη γράψεις στα σχόλια.